σε ένα καιρό, λίγο πριν το τέλος, λίγο πριν την καταστροφή μας. Άνθρωποι, αλλάξετε την ξέφρενη πορεία προς το τέλος σας. Χάθηκαν οι αξίες και οι θρησκείες, ο ένας πάνω στον άλλο, για να ανέβει στον πύργο της Βαβέλ. Ζούμε άλλη μια φορά τα Σοδόμα και ώρα Γόμορα. Ήρθε το τέλος και γελάμε. Σωθείτε, άνθρωποι.